Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ακριβώς πώς δουλεύει το back office σας. Θα σας κάνω μια ξενάγηση για να δείτε πώς ακριβώς δουλεύουν τα κουμπιά μέσα στο back office. Εδώ επάνω ακριβώς έχω βάλει όλα τα πιο σημαντικά κουμπάκια, τα οποία είναι το My Dashboard, το Fund Wallet, το οποίο μπορείτε να καταθέσετε τα χρήματά σας σε έναν από τους payment processors που έχουμε στην εταιρεία. Εδώ είναι το buy positions, που μπορείτε να αγοράσετε τα positions όταν θα είναι μετά την έναρξη της εταιρείας. Εδώ είναι το support button, το οποίο όταν θα κάνετε κλικ πάνω στο support button θα μπορείτε να μας στείλετε ένα μήνυμα για κάποιο πρόβλημα ή για κάποια ερώτηση που έχετε. Και εδώ είναι το share ads, το οποίο μπορείτε να κάνετε κλικ και να βλέπετε διαφημίσεις, να μαζεύετε credits και να διαφημίσετε δωρεάν οποιαδήποτε εταιρεία ή link θέλετε να διαφημίσετε. Εδώ ακριβώς είναι το affiliate link σας. Και όποιος δεν έχει συμμετέχει ακόμα στο group μας, στο Facebook group, μπορείτε να πατήσει αυτό το κουμπί εδώ, το Join My Circle Official Facebook group, και μπορείτε να συμμετέχετε στο group μαζί μας και να μας κάνετε και εκεί ερωτήσεις αν θέλετε. Εδώ ακριβώς, εδώ στο Account Informations θα δείτε οι πληροφορίες για το προφίλ σας μέσα στο MyCycler. Εδώ ακριβώς θα δείτε πόσα διαφημιστικά credits έχετε, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να διαφημίσετε τις εταιρείες σας ή τις ιστοσελίδες σας. Εδώ θα δείτε τα πόσα κλικ έχετε κάνει σε διαφημίσεις για τα credits, τα δωρεάν credits που μπορείτε να μαζεύετε για να διαφημίσετε κάποια εταιρεία. Εδώ ακριβώς θα δείτε το πορτοφόλι σας για να διαχειρίζετε τα χρήματά σας, πόσα χρήματα περιμένουν σε ανάληψη. Εδώ είναι το πόσα χρήματα έχετε ακριβώς μέσα στο account σας. Εδώ είναι τα πόσα χρήματα έχουν πληρωθεί και εδώ είναι γενικά πόσα χρήματα έχουν πληρωθεί στο payment processor που έχετε επιλέξει. Εδώ ακριβώς δεξιά θα βλέπετε πόσα positions έχετε ενεργά και ανενεργά. Εδώ πόσα είναι τα ενεργά. Εδώ είναι τα πόσα έχουν λήξει. Και εδώ ακριβώς πόσα χρήματα έχετε εξοδέψει σε πακέτα και πόσα χρήματα έχετε δεχτεί. Εδώ είναι το leaderboard που αναδεικνύει τα 10 καλύτερα μέλη τα οποία έχουν βάλει τους περισσότερους referral, και αυτό θα μας χρησιμεύσει για τους διαγωνισμούς που θα κάνουμε στο μέλλον. Εδώ ακριβώς στο My Account μπορείτε να κάνετε τη διαχείριση του λογαριασμού σας, να αλλάξετε το όνομά σας, να αλλάξετε το email σας, να αλλάξετε τον κωδικό σας κτλ. Στο General Settings μπορείτε να το κάνετε αυτό. Εδώ στο Cash Out Settings θα πρέπει να πατήσετε εδώ και να διαλέξετε έναν από τους processors που έχετε, ώστε να πατήσετε Manage και να γράψετε για παράδειγμα εδώ, να αλλάξετε ή να τοποθετήσετε τον processor που για παράδειγμα Payza, να γράψετε το email της Payza, Solid Trust Pay να γράψετε το username της Solid Trust Pay, το Bitcoin να γράψετε το address του Bitcoin. Εδώ ακριβώς από κάτω στο My Account είναι το My Wallet. Εδώ μπορείτε να τα διαχειριστείτε τα χρήματά σας. Για παράδειγμα, εδώ θα δείτε το Wallet Balance, πόσα χρήματα υπάρχουν στο λογαριασμό σας. Εδώ ακριβώς το Fund Wallet. Το Fund Wallet είναι το κουμπί το οποίο μπορείτε να γράψετε, για παράδειγμα, να τοποθετήσετε χρήματα στην εταιρεία, για παράδειγμα $50, και να επιλέξετε έναν από τους processors και να κάνετε κατάθεση στο λογαριασμό σας ανά πάσα στιγμή όποτε θέλετε εσείς. Εδώ ακριβώς είναι το Withdraw Money, το οποίο Withdraw Money, από εδώ θα μπορείτε να κάνετε ανάληψη τα κέρδη σας στους processors που έχετε επιλέξει. Εδώ στο Cycler είναι το Buy Positions, το οποίο είναι το κουμπάκι όπως και το μεγάλο επάνω στο dashboard, το οποίο μπορείτε να αγοράζετε τα positions. Εδώ στο My Positions θα βρείτε τα positions τα οποία έχετε, τις θέσεις δηλαδή τις οποίες έχετε ανοιχτές και δουλεύουν, ώστε να δείτε πού βρίσκεται η κάθε μία και πόσες έχετε σε κάθε επίπεδο. Τώρα βέβαια είναι ανενεργό γιατί δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα την εταιρεία. Εδώ ακριβώς από κάτω είναι το κουμπάκι πάλι, το Share Ads, που μπορείτε να μαζεύετε δωρεάν credits για να διαφημίσετε οποιαδήποτε εταιρεία θέλετε. Εδώ στο Manage Ads θα διαχειριστείτε τις διαφημίσεις σας, τα banners σας κτλ. Τα οποία θέλετε να διαφημίσετε τις εταιρείες σας. Για παράδειγμα εδώ τα websites, εδώ είναι τα banners σας, εδώ είναι τα text ad, τα μηνύματα κειμένου δηλαδή, εδώ είναι τα login ads και εδώ είναι τα listings.
Αν θέλετε να αγοράσετε επιπλέον διαφήμιση βέβαια, μπορείτε να πατήσετε το κουμπάκι Buy Ad Credits και έχουμε διαφημιστικά πακέτα επιπλέον από αυτά που δίνουμε στα πακέτα, στα positions. Εδώ ακριβώς από κάτω είναι το History. Στο History μπορείτε να δείτε τις συναλλαγές σας, να δείτε τα commissions που έχετε δεχτεί από τους referrals σας, από τις συστάσεις σας. Εδώ είναι τα deposits, πόσες καταθέσεις έχετε κάνει. Εδώ είναι τα withdrawals, πόσες αναλήψεις έχετε κάνει. Και εδώ ακριβώς θα δείτε τα subscriptions, δηλαδή τις μηνιαίες σας συνδρομές. Εδώ στο referral programs μπορείτε να δείτε πόσους referrals έχετε. Εδώ από κάτω στο promotion tools μπορείτε να πατήσετε και να δείτε το affiliate link σας ή τα banners και τους κωδικούς με τα banners για να χρησιμοποιήσετε να διαφημίσετε το μας έκλεισε σε άλλες εταιρείες. Και εδώ ακριβώς είναι το submit testimony που μπορείτε να πείτε τη γνώμη σας για την εταιρεία, αν σας αρέσει ή όχι. Αυτό θα μας βοηθήσει να κάνουμε την εταιρεία καλύτερη, ακούγοντας τη γνώμη σας και δίνουμε μεγάλη βάση στη γνώμη των μελών μας για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε όσο πιο πολύ και όσο καλύτερα μπορούμε. Αυτό είναι το back office σας. Μπορείτε να το επεξεργαστείτε και μόνοι σας. Αν έχετε κάποια ερώτηση μπορείτε να μας ρωτήσετε στο group ή κατευθείαν στο Facebook profile μου ή αλλιώς μπορείτε να μας στείλετε ένα support ticket και να μας ρωτήσετε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα κτλ. Σας εύχομαι να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.